Γεια σας, ονομάζομαι Ουρανία Μαρία Βετίστα και πρόσφατα ολοκλήρωσα το μεταπτυχιακό μου στην εκπαιδευτική τεχνολογία και ανάπτυξη ανθρωπίνων πόρων. Το περσινό σχολικό έτος μοίρασα ερωτηματολόγια σε σχολεία στα πλαίσια της μεταπτυχιακής μου εργασίας. Εάν είστε εκπαιδευτικός, μπορεί στο σχολείο σας πέρσι να λάβετε αυτό το ερωτηματολόγιο για τη χρήση της τεχνολογίας στα δημόσια δημοτικά σχολεία. Κάποιοι από εσάς πήρατε το χρόνο και το συμπληρώσατε και έτσι φτιάχνω αυτό το βίντεο σήμερα προκειμένου να σας ενημερώσω για τα αποτελέσματα της έρευνας. Θα ήθελα επίσης να σας ευχαριστήσω για το χρόνο σας και τη συμμετοχή σας. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα μαζί τα αποτελέσματα της έρευνας για τη χρήση και ενσωμάτωση της τεχνολογίας στα δημόσια δημοτικά σχολεία στην Ελλάδα. Το ερωτηματολόγιο σας ζητούσε να αναφερθείτε στην διαθεσιμότητα του εξοπλισμού στα σχολεία σας, αλλά και στη χρήση του. Σε αυτή την έρευνα συμμετείχαν 534 εκπαιδευτικοί από 47 σχολεία της χώρας. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους διευθυντές και τις διευθύντριες που με υποστήριξαν με αυτή την έρευνα. Εδώ βλέπετε το μάθημα το οποίο διδάσκουν οι συμμετέχοντες σε αυτή την έρευνα. Το ερωτηματολόγιο ζητούσε από τους συμμετέχοντες, τις συμμετέχουσες, να επιλέξουν ανάμεσα στις επιλογές ποτέ, δεν είναι αυτό ποτέ διαθέσιμο σε μένα, μερικές φορές, είναι κάποιες φορές διαθέσιμο ή πάντα, και αυτό είχε μέσα και όποτε το χρειαστώ. Δηλαδή μπορεί να μην ήταν μέσα στην αίθουσα του εκπαιδευτικού, αλλά όποτε το χρειαστεί έχει πρόσβαση στο συγκεκριμένο εξοπλισμό. Πάμε να δούμε τώρα για συγκεκριμένο εξοπλισμό τι απάντησαν οι συμμετέχοντες. Βλέπουμε ότι οι περισσότεροι εκπαιδευτικοί έχουν πρόσβαση πάντα σε έναν υπολογιστή. Ωστόσο, 101 εκπαιδευτικοί έχουν μόνο μερικές φορές, ενώ 25 από αυτούς δεν έχουν ποτέ πρόσβαση σε υπολογιστή για το μάθημά τους. 59 από τους εκπαιδευτικούς λένε ότι ποτέ δεν έχουν πρόσβαση σε προτζέκτορα για το μάθημά τους. 47 εκπαιδευτικοί δεν έχουν ποτέ πρόσβαση σε ηχεία για το μάθημά τους. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο υπολογιστής, ο προτζέκτορας, τα ηχεία, εξοπλισμός που ενδεχομένως πολλοί από εμάς θεωρούμε δεδομένο στα δημόσια δημοτικά σχολεία, δεν είναι στην πραγματικότητα και τόσο δεδομένος. 294 εκπαιδευτικοί δεν έχουν πρόσβαση ποτέ σε διαδραστικό πίνακα για το μάθημά τους, 97 έχουν μερικές φορές, ενώ 117 έχουν πάντα. Παρόμοια περίπτωση είναι και τα tablets. Οι περισσότεροι εκπαιδευτικοί ποτέ δεν έχουν πρόσβαση σε τάμπλετ για το μάθημά τους. 99 λένε ότι έχουν πάντα ή όποτε χρειαστούν και 95 μερικές φορές. Επομένως βλέπουμε ότι ο διαδραστικός πίνακας και το τάμπλετ είναι εξοπλισμός που συνήθως δεν θα βρούμε σε μια τάξη δημόσιου ελληνικού σχολείου. Ενθαρρυντικά είναι τα αποτελέσματα που αφορούν την πρόσβαση στο διαδίκτυο. 416 εκπαιδευτικοί είπαν ότι πάντα έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο ή όποτε χρειαστούν. 17 από αυτούς είπαν ότι ποτέ δεν έχουν πρόσβαση. Ωστόσο, επειδή σε ένα μέρος του ερωτηματολογίου οι εκπαιδευτικοί μπορούσαν να γράψουν και σχόλια, θα ήθελα εδώ να κάνω και 2-3 επισημάνσεις. Αρχικά, κάποιοι εκπαιδευτικοί είπαν ότι μπορεί από τη σχολική μονάδα κάποιος εξοπλισμός να μην είναι διαθέσιμος, αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που ο εξοπλισμός είναι διαθέσιμος, αλλά δεν είναι ενημερωμένος. Δηλαδή, ανέφεραν υπολογιστές οι οποίοι είναι πάρα πολύ αργοί, ναι μεν είναι διαθέσιμοι, αλλά είναι πολύ αργοί, σε σημείο που κάποιες φορές χάνουν ολόκληρη τη διδακτική ώρα μέχρι να μπορέσουν να στήσουν τον εξοπλισμό, να τον βάλουν να δουλέψει για να ξεκινήσουν το μάθημα. Επίσης, άλλοι εκπαιδευτικοί είπαν ότι υπάρχει πρόσβαση στο διαδίκτυο, αλλά μπορεί να είναι πάρα πολύ αργή ή να κόβεται. Η παρούσα έρευνα δεν εξέτασε σε τι κατάσταση βρίσκεται αυτός ο εξοπλισμός, παρά μόνο αν είναι διαθέσιμος από τη σχολική μονάδα ή όχι. Επομένως, μπορεί αυτός ο εξοπλισμός να μην είναι πάντοτε ενημερωμένος ή κατάλληλος. Στο επόμενο κομμάτι του ερωτηματολογίου, οι εκπαιδευτικοί ρωτήθηκαν για τη συχνότητα χρήσης τεχνολογίας στην τάξη. Εδώ είχαν 5 επιλογές, μπορούσαν να πούν ότι χρησιμοποιούν έναν εξοπλισμό ποτέ, σπάνια, μερικές φορές, συχνά ή πάντα. Αυτές ήταν οι 5 επιλογές που δίνονταν από το ερωτηματολόγιο.
Εδώ αξίζει να πω ότι οι εκπαιδευτικοί στα σχόλια που έγραψαν στο ερωτηματολόγιο είπαν κάποιες φορές ότι χρησιμοποιούν δικό τους προσωπικό εξοπλισμό. Επομένως υπήρχαν περιπτώσεις εκπαιδευτικών που είπαν ότι η σχολική μονάδα δεν τους έχει, για παράδειγμα, διαθέσιμο υπολογιστή, αλλά οι ίδιοι μπορούν να κάνουν χρήση υπολογιστή στην τάξη, διότι φέρνουν το δικό τους προσωπικό λάπτοπ. Αυτό θεωρώ ότι δείχνει μεγάλη αφοσίωση από την πλευρά των εκπαιδευτικών. Ωστόσο, θεωρώ ότι δεν μπορεί να απαιτείται σε έναν εργασιακό χώρο ο εκπαιδευτικός να φέρνει το δικό του υπολογιστή ή το δικό του προτζέκτορα ή τα δικά του ηχεία προκειμένου να μπορέσει να κάνει τη δουλειά του. Άρα, σε αυτό το σημείο μπορεί να μην υπάρχει μια αντιστοιχεία των απαντήσεων για τη διαθεσιμότητα του εξοπλισμού με τη συχνότητα χρήσης του, γιατί υπάρχουν περιπτώσεις που εκπαιδευτικοί κάνουν χρήση και προσωπικού εξοπλισμού. Εδώ βλέπουμε τη συχνότητα χρήσης τεχνολογίας για τον υπολογιστή. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε τη συχνότητα χρήσης προτζέκτορα στην τάξη. Υπάρχουν 68 εκπαιδευτικοί που δεν κάνουν ποτέ χρήση προτζέκτορα. Εδώ αντίστοιχα για τα ηχεία. Με βάση αυτά που είδαμε πριν για τη διαθεσιμότητα του εξοπλισμού, μάλλον δεν μας εκπλήσει εδώ ότι 316 εκπαιδευτικοί δεν κάνουν ποτέ χρήση διαδραστικού πίνακα στην τάξη τους. Εδώ βλέπουμε ότι 343 εκπαιδευτικοί δεν κάνουν ποτέ χρήση τάμπλετ στο μάθημά τους, μόνο 15 κάνουν πάντα χρήση τάμπλετ. Δεν αποτελεί έκπληξη ούτε αυτό, δεδομένου ότι είδαμε πριν ότι δεν υπάρχουν διαθέσιμα tablets για τα μαθήματα στο σχολείο. 223 εκπαιδευτικοί χρησιμοποιούν το διαδίκτυο για κάθε μάθημά τους, ενώ 13 δεν χρησιμοποιούν ποτέ το διαδίκτυο. Εδώ ολοκληρώσαμε τις διαφάνειες που αφορούν τη χρήση του εξοπλισμού στο σχολείο. Υπήρχε όμως και ένα μεγάλο κομμάτι στο ερωτηματολόγιο που ζητούσε από τους συμμετέχοντες να αναφέρουν ενδεχομένως γνώσεις που έχουν σχετικά με την εκπαιδευτική τεχνολογία, να αναφέρουν πληροφορίες για το σχολείο τους, να αναφέρουν πληροφορίες για τις επιμορφώσεις που έχουν λάβει, γιατί υπάρχει δωρεάν επιμόρφωση για τη χρήση της τεχνολογίας διαθέσιμη στους εκπαιδευτικούς που δουλεύουν στα δημόσια σχολεία. Και όλα αυτά, όλοι αυτοί οι παράγοντες μαζεύτηκαν από τη συγκεκριμένη έρευνα σε ένα και μόνο μοντέλο, προκειμένου να μπορούν να εξεταστούν και οι αλληλεπιδράσεις των παραγόντων. Άρα δεν εξετάστηκαν μεμονωμένα, εξετάστηκαν όλοι μαζί. Αποτελέσματα αυτής της έρευνας έδειξαν ότι οι παράγοντες που παίζουν ρόλο για την ενσωμάτωση της τεχνολογίας στα δημόσια δημοτικά σχολεία στην Ελλάδα είναι η διαθεσιμότητα του εξοπλισμού. Φυσικά χρειάζεται ο εξοπλισμός για να μπορέσει ένας εκπαιδευτικός να ενσωματώσει την τεχνολογία στο μάθημά του, το μεταπτυχιακό και το σεμινάριο σχετικά με την εκπαιδευτική τεχνολογία. Εδώ πρέπει να πω ότι αυτά τα δύο είδη εκπαίδευσης είναι είδη εκπαίδευσης που ο εκπαιδευτικός έχει κάνει στον προσωπικό του χρόνο και τα έχει πληρώσει ο ίδιος. Η δωρεάν επιμόρφωση που δίνεται στους εκπαιδευτικούς που διδάσκουν στα δημόσια σχολεία σχετικά με τις ΤΟΥΠΟΕ δεν βρέθηκαν να παίζουν ρόλο και να προβλέπουν την ενσωμάτωση τεχνολογίας στο μάθημα. Μάλιστα, αρκετοί εκπαιδευτικοί στα σχόλιά τους γράψαν ότι η επιμόρφωση που λαμβάνουν αυτή τη στιγμή δεν είναι επαρκής και θα ήθελαν να βελτιωθεί. Στο βίντεο θα βάλω το link στο οποίο μπορείτε να διαβάσετε ολόκληρη την έρευνα. Επομένως, αν θέλετε να δείτε ποιοι παράγοντες εξετάστηκαν, να βρείτε το ερωτηματολόγιο, όλα αυτά βρίσκονται στο link στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Ελπίζω να βρήκατε τα αποτελέσματα ενδιαφέροντα και χρήσιμα. Και πάλι θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σας.